Συνεχίζουμε λοιπόν. Χρήστος Παπαθεοδόρου, πρόεδρος Περιφερειακού Συμβουλίου Ανατολικής Μακεδονίας και Μακεδονίας Θράκης, Παύλα. Το και δεν πρέπει να το λέμε, μου είχε πει ένας ειδικός, και έτσι δεν πρέπει να το υιοθετούμε, γιατί είμαστε μια ενιαία περιφέρεια, της οποίας κάνουμε προσπάθεια φυσικά να την ομογενοποιήσουμε, αν το πω καλά, κύριε Παπαθεοδόρου. Δεν ξέρω αν το πετύχαμε ως τα τώρα. Γίνονται προσπάθειες. Για να δούμε, επειδή είδαμε το όλον έτσι πολύ σύντομα, να πάμε εδώ. Αναφερθήκατε στους κόμβους, αναφερθήκατε στις οδικές αρτηρίες, οι οποίες θα μας φέρουν κατά τη περισσότερο σε επαφή με την ανάπτυξη. Και ας ξεκινήσουμε από την περιβόητη σύνδεση Δράμας Καβάλας Καβάλας Δράμας, γιατί είναι ένα ενδοπεριφερειακό έργο, το οποίο νομίζω αφορά περισσότερο τους κατοίκους εδώ. Για δώστε μας λίγο την εικόνα, γιατί δεχθήκατε πειρά από το όλον της αντιπολίτευσης σε σχέση με την απόφαση που πάρθηκε στο Περιφερειακό Συμβούλιο που αφορούσε το συγκεκριμένο έργο. Δώστε μας λίγο τη δική σας εικόνα, γιατί το θέμα ξεκινάει από το 90, αν δεν κάνω λάθος, 1990. Κοιτάξτε, το έργο, από τη στιγμή που το Καβάλα Δράμα εντάσσεται στο... είναι κομμάτι του Ε61, θα έπρεπε να απασχολεί την κυβέρνηση πρωτίστως και θα έπρεπε να είναι ένα έργο το οποίο θα χρηματοδοτείται από την κυβέρνηση. Και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, νομίζω. Ναι, ή τουλάχιστον με εθνικούς πόρους ή με ευρωπαϊκούς πόρους, αλλά σε κάθε περίπτωση θα έπρεπε να τελεί υπό την καθοδήγηση του Υπουργείου Υποδομών. Επειδή κάτι τέτοιο τουλάχιστον δεν προβλεπόταν να είναι στα σκαριά ή δεν είχαμε και τέτοιο είδους ενημέρωση, ο Περιφερειάρχης με μια προσωπική του απόφαση είχε αποφασίσει να διαθέσει το ποσό των 61 και κάτι εκατομμυρίων αντί της κυβέρνησης, προκειμένου η ίδια η περιφέρεια να χρηματοδοτήσει το έργο. Ένα έργο για το οποίο πρέπει να υπενθυμίσουμε για άλλη μια φορά ότι έχει 100% μελετητική ωριμότητα, οπότε αυτή τη στιγμή εκκρεμεί η δημοπράτηση της κατασκευής του. Η δημοπράτηση της κατασκευής του θα γίνει σε τμήματα, γιατί το έργο αυτό είναι χωρισμένο ουσιαστικά σε τρία τμήματα, τα οποία είναι το Σταυρός Κρινίδες, Κρινίδες Άγιος Αθανάσιος και Άγιος Αθανάσιος Δράμα. Το ποσό το έχει δεσμεύσει η περιφέρεια και με οικία απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, αλλά μέχρι να φτάσουμε στο κομμάτι της δημοπράτησης της κατασκευής πρέπει να προηγηθεί μια σειρά τυπικών διατυπώσεων, οι οποίες θα διευκολύνουν το έργο των υπηρεσιών προκειμένου τέλος πάντων να προχωρήσει το έργο. Μία από αυτές τις τυπικές διατυπώσεις μας απασχόλησε και σε μία πρόσφατη συνεδρία του Περιφερειακού Συμβουλίου, όπου αφορούσε το χαρακτηρισμό του δικτύου ως δευτερεύοντος οδικού δικτύου. Βεβαίως τώρα να πούμε ότι τουλάχιστον για αυτούς που ξέρουν, ο χαρακτηρισμός ενός δικτύου, εφόσον διατηρούνται αυτούσιες οι διαστάσεις και ο τρόπος της κατασκευής του, δεν παίζει κανέναν απολύτως ρόλο. Γίνεται απλά και μόνο για να μην υπάρχουν διόδια, για να μην μπουν διόδια. Βεβαίως, όταν το ακούει ο κόσμος που δεν γνωρίζει και λέει από πρωτεύον δίκτυο πέσαμε σε δευτερεύον, θεωρεί ότι είναι μία υποβάθμιση. Καμία υποβάθμιση δεν είναι, και εντελώς άκυρο ήταν και το δελτίο τύπου της Περιφερειακής Σύνθεσης που μίλησε για υποβιβασμό ουσιαστικά του έργου. Εγώ διότι δεν αλλάζει. Είναι το δελτίο τύπου του κυρίου Κατσιμίγα όμως στα χέρια μου. Και αντίστοιχο είναι. Που, ναι, μιλάει για εμπαιγμό. Μιλάει. Θα σας πω γιατί μιλάει. Δεν μπορεί να συγκλίνουν δύο αντιπολιτεύσεις σε κάτι το οποίο... Όχι, δεν συγκλίνουν. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ο κύριος Τοψίδης είχε μιλήσει για υποβιβασμό του έργου από το Υπουργείο. Ο κύριος Κατσιμίγας μίλησε αποκλειστικά για το ότι η περιφέρεια προτίθεται να αναλάβει τη συντήρηση του έργου. Είναι τελείως διαφορετικό. Η συντήρηση του άξονα από τη στιγμή που θα γίνει, έτσι, προφανώς και... επαφείται στη διακριτική ευχέρεια των τεχνικών υπηρεσιών της Περιφερειακής Ενότητας Δράμας και της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας, το αν μπορούν ή δεν μπορούν να το υποστηρίξουν. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο θετικές εισηγήσεις και από την ΠΕ Δράμας και από την ΠΕ Καβάλας, ότι η συντήρηση του έργου είναι κάτι το οποίο σαφέστατα μπορεί να κάνει. Από εκεί και πέρα, ο δρόμος παραμένει ίδιος όσον αφορά στις προδιαγραφές του. Λωρίδα έκτακτης ανάγκης θα υπάρχει, διπλή λωρίδα θα υπάρχει, νησίδα στη μέση θα υπάρχει, κλειστός αυτοκινητόδρομος θα είναι, με κόμβους θα είναι. Άρα λοιπόν το
Το πώς χαρακτηρίζεται είναι μια τυπική προϋπόθεση η οποία έχει να κάνει με την αλληλογραφία μεταξύ των υπηρεσιών της περιφέρειας και της Εγνατίας, η οποία έχει και την συνολική επίβλεψη του έργου και ουδόλως αλλάζει το χαρακτήρα του. Αυτό λοιπόν που ενδιαφέρει και αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι από τη στιγμή που περαιώνονται αυτές οι τυπικές διατυπώσεις μέσα σε πολύ συντομοχρονικό διάστημα, πιθανολογώ έως τον Οκτώβριο, θα δημοπρατηθεί το πρώτο κομμάτι της κατασκευής που είναι από το Σταυρό έως τις Κρινίδες. Το έργο ξεκινάει από εκεί και έρχεται προς τη Δράμα. Έτσι και νομίζω ότι πρέπει να ευχηθούμε όλοι μας να μην υπάρχουν ενστάσεις μεταξύ των εργολάβων οι οποίοι θα χτυπήσουν το έργο, προκειμένου να μην υπάρχουν καθυστερήσεις και να προχωρήσει, μιας και οι απαλωτριώσεις οδεύουν ήδη προς το τέλος τους. Πάντως, ο κύριος, εγώ θα παραμείνω στην τοποθέτηση. Την έχω σημειώσει κάποια σημεία από την τοποθέτηση του κυρίου Κατσιμίγα από το δελτίο τύπου του. Και αναρωτιέται, είναι πρώτη προτεραιότητα ή όχι, λέει. Άρα, αν δεν είναι πρώτη προτεραιότητα, δεν είναι και δεδομένη και η χρηματοδότησή του. Κάνει λάθος. Και μιλάει και για δύο κόμβους και ο κύριος Κατσιμίγας. Δηλαδή, κάνει λάθος. Εμείς οι απλοί δεν μπορούμε να τα γνωρίζουμε, κύριε Παπαθεοδόρου, και όταν υπάρχει αυτή η ένταση μεταξύ συμπολίτευσης και αντιπολιτεύσεων, κάπου λέμε άντε πάλι. Εντάξει, η ένταση είναι λογικό γιατί αφορά το επικοινωνιακό μέρος, δεν αφορά το ουσιαστικό μέρος. Στο ουσιαστικό μέρος που μας ενδιαφέρει όμως, το ουσιαστικό μέρος που μας ενδιαφέρει, ο κ. Κατσιμίγας κάνει λάθος διότι η δέσμευση της χρηματοδότησης έχει γίνει ήδη με απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, στο οποίο συμμετείχε και ο ίδιος. Άρα αυτό το πράγμα το ξέρει ότι τα χρήματα αυτά έχουν δεσμευθεί από το ΕΣΠΑ. Επίσης, όσον αφορά στους κόμβους, και ο κύριος Παπαδόπουλος είχε βγει και είχε μιλήσει γι' αυτό. Και ο κύριος Παράσχου είχε βγει και είχε μιλήσει γι' αυτό. Ναι, είχε πει ότι οι κόμβοι θα υπάρχουν ακριβώς για να εξυπηρετούνται τα χωριά και του Αγίου Θανασίου και του Δοξάτου και των Κρινίδων και του Σταυρού που είναι στις εξόδους. Άρα λοιπόν δεν συζητάμε για κάτι το οποίο τίθεται υπό αμφισβήτηση. Πήραμε ένα τυπικό θέμα όπως ήταν ο χαρακτηρισμός και το αναδείξαμε σε θέμα ουσίας χωρίς να είναι. Ωραία, δεν είναι θέμα ουσίας, είναι θέμα πρακτικής απόδοσης κάποια στιγμή του συγκεκριμένου έργου και θέλω να πιστεύω, κύριε Παπαθεοδόρου, ότι και δεν είναι καμία ειρωνία αυτή προς το πρόσωπό σας, να μην φτάσετε στην ηλικία μου και να περιμένετε ακόμη να γίνουν όλα αυτά. Γιατί ήμουνα στην ηλικία σας όταν ξεκίνησε Δράμα Αμφίπολη να συζητιέται ότι θα είναι τετράχνη, δεν ξέρω τι και πώς και τι, και έχω μεγαλώσει και ακόμη δεν έχει γίνει τίποτα. Οπότε και ο κύριος Κατσιμίγας αναρωτιέται για κάποια 2 εκατομμύρια που είχατε δεσμεύσει ως διοίκηση για αυτόν τον δρόμο, για τον κάθετο άξονα Δράμα Αμφίπολη, τι γίνεται, αναρωτιέται. Και εκεί θα πρέπει να ξέρει. Να ρωτήσω και δεν θα πρέπει να αναρωτιέται, γιατί αυτά τα χρήματα όντως είχαν δεσμευθεί, αλλά μεσολάβησε κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Έφυγε η αρμοδιότητα από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πήγε στο Υπουργείο πια, το οποίο Υπουργείο θα δημοπρατήσει την κατασκευή του Δράμα Αμφίπολη σύμφωνα με την τελευταία εξαγγελία του Πρωθυπουργού που είναι ένα έργο ΣΔΙΤ. Τι θα έχουμε εκεί? Θα έχουμε λοιπόν μια σύμπραξη του δημοσίου με τον ιδιωτικό τομέα που εκεί πάλι ο ανάδοχος που θα το πάρει θα έχει την ευθύνη συντήρηση ενός δρόμου που ο δρόμος αυτός δεν θα έχει διόδια και εύλογα. Βγαίνουν τώρα κάποιοι και αναρωτιούνται μα καλά αυτός θα το κατασκευάσει, δεν θα παίρνει και διόδια, θα ευθύνεται και με τη συντήρηση, γιατί να μας το κάνει? Νομίζω τώρα ότι δεν πρέπει να μπαίνουμε εμείς οι πολίτες σε τέτοιου είδους συζητήσεις, γιατί αυτό που θα πρέπει να κρατήσουμε είναι η ρητή δέσμευση του Πρωθυπουργού ότι μέχρι το φθινόπωρο θα δημοπρατηθεί η κατασκευή του πρώτου κομματιού από Αμφίπολη προς Δράμα και από εκεί το έργο θα ξεκινήσει ανάποδα. Μην αρχίσουμε να διαμαρτυρόμαστε ότι δεν θα γίνει, γιατί θα φτάσει φυσικά. Και το οποίο είναι ένα έργο που στη φάση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης δεν έχει καμία απολύτως εμπλοκή. Αυτό που μπορούμε και κάνουμε ωστόσο είναι ότι τα τελευταία χρόνια προσπαθήσαμε και πιέσαμε να οριμάσουν κάποιες μελέτες οι οποίες ήταν σε πλήρη απραξία από το 2013. Αυτά
Γιατί από το ΣΥΡΙΖΑ κάποιες φορές μας λέγανε διάφορες ανακρίβειες, οι οποίες δεν έχουν, δεν αντικατοπτρίζουν καθόλου την πραγματικότητα. Και επίσης να πούμε ότι το κομμάτι αυτό που μπορούμε εμείς να πιέσουμε και πιέζουμε είναι προς την Περιφερειακή Ενότητα Σερών, προκειμένου εκείνη να προβεί στις κατάλληλες εργασίες που ήδη τις έχει ξεκινήσει και να συντηρηθεί και να βελτιωθεί το υπάρχον δίκτυο. Ο νέος άξονας είναι ένα έργο το οποίο απασχολεί την κυβέρνηση και στο οποίο δυστυχώς εμείς δεν εμπλεκόμαστε. Μάλιστα. Αυτό θα μπορούσαμε να το διεκδικήσουμε, τη συντήρηση και του άξονα Δράμα Καβάλας, μέχρι να ξεκινήσουν οι όποιες αυτές εργασίες στις οποίες αναφερθήκατε προηγούμενα. Εντάξει. Αυτό γίνεται, το βλέπετε. Έχουν ήδη γίνει ασφαλτοστρώσεις εκτεταμένες με επιμέρους εργολαβίες, κάποιες εκ των οποίων ήταν έτοιμες από την προηγούμενη θητεία και κάποιες οι οποίες επικαιροποιήθηκαν τώρα. Και όπως θα δείτε, όλο το κομμάτι του υπάρχοντος δρόμου σχεδόν από τη Δράμα έως τον Άγιο Αθανάσιο έχει ασφαλτοστερωθεί εκ νέου, έχει διαγραμμιστεί και νομίζω ότι τέτοιου είδους εργασίες συντήρησης γίνονται καθημερινά, όπως επίσης καθημερινά γίνονται και πολλά αυτονόητα πράγματα, όπως είναι ο καθαρισμός του δρόμου, το κόψιμο των κλαδιών και όλα αυτά τα οποία πρέπει να γίνονται για να συντηρείται το δίκτυο. Τελικά, μια και μιλάμε για δίκτυο, έτσι επιγραμματικά θα ήθελα να αναφερθείτε και στη γέφυρα του Ιάσμου και της Καβάλας, που και αυτό είναι ένα πρόβλημα, ένα ζήτημα το οποίο είναι, έχει βάθος χρόνου. Πότε θα τακτοποιηθεί το όλο θέμα, κύριε Παπαδόπουλο? Κοιτάξτε, είναι δύο διαφορετικές μεταξύ τους ιστορίες. Την πρώτη ιστορία έχει γίνει ήδη δημοπράτηση του έργου της κατασκευής της νέας γέφυρας στον Ίασμο. Στην Δε Καβάλα το ζήτημα εκεί είχε άλλη αριθμία, διότι δεν ήταν αρμοδιότητα δική μας. Δεν μπορούσαμε εμείς να το λύσουμε το θέμα μόνοι μας. Αντιθέτως, ο Περιφερειάρχης προσφέρθηκε να συνδράμει στις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, καθώς επίσης και σε συνεννόηση με την Εγνατία, προκειμένου ένα μέρος της μελέτης της κατασκευής της νέας γέφυρας ή της κατασκευής του κομματιού να πληρωθεί από την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Δεν γνωρίζω αυτή τη στιγμή σε ποιο στάδιο βρίσκεται το δεύτερο κομμάτι της Καβάλας. Αν δεν απατώμε, είχα μείνει στο ότι έπρεπε το ΤΕΕ να εκφραστεί περί της μελέτης αυτής. Μάλιστα. Να πάμε λίγο και πάλι στην ευρύτερη περιοχή, με σε όλη την επικράτεια της περιφέρειάς μας, και να δούμε τι γίνεται με τα αντιπλημμυρικά έργα. Γιατί, κύριε Παπαθοδόρου, κάθε χρόνο, μόλις αλλάζει ο καιρός και έχουμε μια σφοδρή κακοκαιρία, έχουμε και σοβαρά προβλήματα που μερικά από αυτά οδήγησαν και σε θανάτους συμπολιτών μας, συνανθρώπων μας. Εδώ τι κάνουμε, γιατί ο Εύρος ενίοτε πλημμυρίζει και σε άλλες περιοχές έχουμε σχετικά προβλήματα. Κοιτάξτε, εδώ εμείς έχουμε συγκεκριμένα κομμάτια τα οποία μας απασχολούν, αλλά όλα παίζουν ένα ρόλο σε αυτές τις πλημμύρες. Το κορυφαίο πράγμα που θα σας πω, το οποίο έχουμε ήδη, για το οποίο έχουμε ήδη δεσμεύσει το ποσό των 3,5 εκατομμυρίων, είναι η πλήρης ανάπλαση του πλακοσκεπούς αγωγού, ο οποίος συνδέει ουσιαστικά το χήμαρο της Καλυφίτου και φτάνει μέχρι τον Αρκαδικό, εκείνο το πίσω κομμάτι, για το οποίο έχουν δεσμευθεί τα χρήματα και θα δημοπρατηθεί σύντομα, προκειμένου να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο της πλημμύρας που έχουμε σε Αρκαδικό, Νέα Μισό και σε όλη εκείνη μετά την περιοχή. Μετά τον πάρκο των Κυπρίων. Γιατί βεβαίως εκεί θα γίνει μια ανάπλαση η οποία θα περιλαμβάνει μέσα και δρόμο, πεζόδρομο για να περπατάει ο κόσμος, ποδηλατόδρομο, θα είναι δηλαδή μια εκτεταμένη και εικαστική μεταξύ άλλων. Έτσι, παρέμβαση, η οποία βεβαίως θα έχει σαφές αντιπλημμυρικό αποτύπωμα και το οποίο νομίζω ότι θα αλλάξει και το κομμάτι και τις εικόνες, γιατί κακά τα ψέματα σχεδόν κέντρο της Δράμας θεωρείται και αυτή η περιοχή. Επίσης έχουμε εκτεταμένα αντιπλημμυρικά έργα σε ολόκληρο το Δήμο Νευροκοπίου. Γνωρίζετε ότι μέσα στο Νευροκόπι υπάρχει χήμαρος, ο οποίος πολλές φορές φουσκώνει, δημιουργεί πρόβλημα, και εκεί έχουμε επιμέρους φράγματα και επιμέρους αντιπλημμυρικά έργα σε συγκεκριμένους αγωγούς, τα οποία ήδη γίνονται, ήδη εκτελούνται δηλαδή, για την καλύτερη δυνατή προστασία. Εκεί οι παρεμβάσεις μας βέβαια δεν μπορεί να είναι μόνο αυτές, είναι και ο διαρκής καθαρισμός
των ρεμάτων, γιατί σε ολόκληρο το Δημονευροκοπείο έχουμε πολλά ρέματα τα οποία περιήλθαν στην αρμοδιότητα της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Κατά την τελευταία διετία, ουσιαστικά είχαμε τους πρώτους 6 μήνες, ξέρετε, της Περιφερειακής Αρχής, ακόμα δεν είχε αποσαφινιστεί το πλαίσιο. Μας φόρτωσαν εντός αγωγικών την ευθύνη διαχείρισης των ρεμάτων, νομίζω, την τελευταία εβδομάδα πριν τις εκλογές του Μαΐου. Αμέσως μετά περιμέναμε να αποσαφινιστεί το πλαίσιο και παρόλα αυτά θεωρώ ότι δείξαμε αρκετά μεγάλη ετοιμότητα, προκειμένου, και γι' αυτό πρέπει να συγχαρούμε τις υπηρεσίες μας, προκειμένου να έχουν εντοπιστεί οι ανάγκες, να έχουν εντοπιστεί τα λεγόμενα ευπαθή σημεία και εκεί να δρομολογούνται με επιμέρους εργολαβίες φυσικά η κάθε μία εκ των παρεμβάσεων που απαιτούνται. Βλέπουμε πάντως τον κύριο Παπαδόπουλο να κινείται πραγματικά σε όλα αυτά. Γενικά στην περιφέρεια της Περιφερειακής Ενότητας, ο κύριος Παπαδόπουλος έχει δείξει ιδιαίτερη εργατικότητα. Θα φανεί στη συνέχεια. Όταν ένας συνεργάτης δουλεύει τόσο αποδοτικά, πόσο αυτό είναι στην ευθύνη της διοίκησης να το αναγνωρίσει, κύριε Παπαθεοδόρου? Νομίζω ότι έκαστος εξ ημών κρίνεται για αυτό που παράγει, κρίνεται για αυτό το οποίο λέει και κρίνεται για αυτό το οποίο κάνει. Ο αρχηγός που είναι ο Περιφερειάρχης έχει, νομίζω, την πλήρη εικόνα και την κατάλληλη κρίση για να κάνει τις αντίστοιχες επιλογές του. Και το ζήτημα δεν είναι μόνο το τι επιλογές κάνει κάθε φορά, αλλά το ζήτημα είναι το πόσο του βγαίνουν οι επιλογές και πόσο αποτελεσματικοί φαινόμαστε έκαστος εξ ημών σε αυτό το οποίο κάνουμε. Μάλιστα. Επειδή έρχονται και οι χρόνοι που θα υπάρξουν κάποιες αντικαταστάσεις συνεργατών του Περιφερειάρχη σε τοπικά επίπεδα, σε περιφερειακές ενότητες, γι' αυτό το ρώτησα, για να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα στη δική μας περιφερειακή ενότητα, γιατί τα σενάρια είναι αρκετά. Και φυσικά υπάρχει ένας ανταγωνισμός, διαγωνισμός ή ευγενής άμυλα, κύριε Παπαθεοδόρου? Κοιτάξτε, το τι αλλαγές θα γίνουν, αν γίνουν, είναι κάτι το οποίο αφορά αποκλειστικά και μόνο τον Περιφερειάρχη. Θα έλεγα λοιπόν ότι θα είναι καταλληλότερο να ρωτήσετε εκείνον και για το τι σκοπεύει να κάνει, ενδεχομένως και για το σκεπτικό των όποιων αποφάσεών του. Εγώ, επειδή είμαι ένας από τους κρινόμενους, δεν είμαι ο κρίνων, δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Να πάμε λίγο στο περιβάλλον, όχι το πολιτικό, στο περιβάλλον το κανονικό, και να δούμε τη θέση της περιφέρειας σχετικά με την πολιτική των ανεμογεννητριών. Γιατί και εδώ πολλές φορές έχουν γίνει συζητήσεις και ειλικρινά, όπως και τον κορονοϊό και τους εμβολιασμούς, ο κόσμος είναι και εδώ διχασμένος σε αυτό το κομμάτι. Εάν η ενέργεια από ανεμογεννήτριες είναι τέτοια που όντως κάνει καλό στο περιβάλλον, αν αποδίδει αυτά που πρέπει και όλα αυτά τα σενάρια που σίγουρα τα ξέρετε, κύριε Παπαθεοδόρου. Κοιτάξτε, το Περιφερειακό Συμβούλιο έχει βρεθεί στο κέντρο, έτσι, της δημόσιας συζήτησης, καθώς αυτό γνωμοδοτεί και ταυτόχρονα γεννιέται και η πολιτική συζήτηση για κάθε είδους αιωλικό πάρκο το οποίο έρχεται στην περιφέρειά μας. Σαφώς θα σας πω ότι πρωτίστως τη δική μου άποψη, την προσωπική, και μετά θα σας πω και το τι κάνει το Περιφερειακό Συμβούλιο. Η δική μου προσωπική άποψη είναι ότι θα πρέπει η περιφέρειά μας να ενισχύει κάθε είδους επένδυση η οποία έρχεται να βοηθήσει ενεργειακά τον τόπο, αρκεί η επένδυση αυτή που έρχεται να μην κάνει τέτοιου είδους μη αναστρέψιμη ζημία στην πανίδα και στη χλωρίδα μιας περιοχής και φυσικά να μην δημιουργεί και πρόβλημα στους κατοίκους αυτής της περιοχής. Επομένως, κάθε περίπτωση επένδυσης πρέπει να κρίνεται κατά αποκοπήν και με βάση τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Είναι άλλο πράγμα να πας να στήσεις 10 ανεμογεννήτριες σε μια πεδιάδα που δίπλα έχει ένα χωριό και είναι άλλο πράγμα να στήσεις 5 ανεμογεννήτριες σε ένα ορεινό μέρος στο οποίο τέλος πάντων δεν υπάρχει ανθρώπινη ζωή. Επομένως λοιπόν εμείς αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να κρίνουμε κατά αποκοπήν την κάθε επένδυση και να μην τα τσουβαλιάζουμε όλα μαζί λέγοντας ότι είμαστε υπέρ ή κατά
των ανεμογεννητριών. Γιατί αντίστοιχη συζήτηση γίνεται και για τα φωτοβολταϊκά πάρκα, αντίστοιχη συζήτηση γίνεται και για εργοστάσια τα οποία έρχονται να εγκατασταθούν και να παράξουν βιομάζα ή να παράξουν ηλεκτρική ενέργεια από άλλες μορφές κτλ. Η γνώμη μου λοιπόν είναι ότι κάθε μία περίπτωση πρέπει να κρίνεται αυτοτελώς. Τώρα, στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο έχουν ακουστεί κατά καιρούς διάφορες απόψεις. Εγώ δεν είμαι ούτε υπέρ της άκρατης εγκατάστασης ανεμογεννητριών όπου να είναι, χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Δεν είμαι όμως ούτε υπέρ του να με μια οριζόντια λογική να τα ισοπεδώνουμε όλα και να λέμε ότι είμαστε ενάντια στις ανεμογεννήτριες, γιατί ξέρω εγώ, κάνουν κακό στην Πανίδα και στη Χλωρίδα της περιοχής. Νομίζω ότι πρέπει να κρίνουμε την κάθε περίπτωση. Το Περιφερειακό Συμβούλιο έχει δείξει οριμότητα όσον αφορά σε αυτές τις τοποθετήσεις, γιατί θα σας πω ότι είχαμε πολλές ομόφανες αποφάσεις, είτε προς τη μία κατεύθυνση είτε προς την άλλη. Αυτό τι δείχνει? Αυτό δείχνει ότι παρά τις επιμέρους ιδεολογικές πολλές φορές ή πολιτικές αντιπαραθέσεις, μπορούμε με βάση την κοινή λογική να καταλήξουμε σε μια απόφαση η οποία θα είναι προς το καλό και προς το συμφέρον του τόπου. Βεβαίως, έχουμε και τις αντιπαραθέσεις μας, οι οποίες μπορεί να προκύπτουν από ιδεολογικές αφετηρίες. Τη δική μου την ιδεολογική αφετηρία την ξέρετε. Εγώ είμαι υπέρ και της ελεύθερης οικονομίας και της ανάπτυξης, ακόμη και αν αυτή βασίζεται στην ιδιωτική πρωτοβουλία. Αλλά αυτό είναι κάτι, είναι μια πολιτική άποψη, την οποία δεν πάω να την εκφράσω όταν βλέπω, για παράδειγμα, ότι η εγκατάσταση ενός αιωλικού πάρκου θα κάνει ζημιά σε ένα χωριό. Έτσι. Άρα τα βλέπουμε όλα αυτά με βάση την κάθε μία περίπτωση ξεχωριστά. Αυτό είναι καλό να το κάνουμε, να το εφαρμόσουμε όλοι μας για το κάθε πράγμα, γιατί το κάθε θέμα έχει μια διαφορετική, νομίζω, εφαρμογή σε συγκεκριμένες περιοχές. Όπως, ας πούμε, το θέμα του κιτ φυλακίου. Έγινε πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα και σε αυτό το κομμάτι, και επειδή δεν έχουμε μιλήσει μαζί εδώ και πάρα πολύ καιρό, κύριε Παπαδόπουλο, θέλω να δω, εδώ είστε υπέρ της ανάπτυξης, εκείνο το άλλο που είπατε προηγούμενα για το θέμα των αμαγητριών, εδώ τι? Πώς το βλέπετε, πώς το αντιμετωπίσαμε και τι μέλη γενέστε? Γιατί η κυβέρνηση έλεγε άλλα, οι τοπικές κοινωνίες έλεγαν άλλα και βρέθηκε, νομίζω, και η δική σας διοίκηση εντός μέσα σε πληγάδες πέτρας. Προφανώς θυμάστε ότι το θέμα του κιτ φυλακίου είχε απασχολήσει το Περιφερειακό Συμβούλιο και θυμάστε ότι εγώ ο ίδιος ήμουν αυτός που εισήγαγα σχετικό ψήφισμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, με βάση το οποίο έπρεπε ως σώμα συνολικά να τοποθετηθούμε απέναντι σε οποιοδήποτε σχέδιο επέκτασης της συγκεκριμένης δομής. Το κιτ φυλακίου στην Ορεστιάδα είναι μια δομή που ούτως ή άλλως υπάρχει και η οποία φιλοξενεί συγκεκριμένο αριθμό μεταναστών. Εμείς είμαστε αντίθετοι και το εκφραστήκαμε τότε και εξακολουθούμε να το λέμε και τώρα. Είμαστε αντίθετοι στο να μεγαλώσει ο αριθμός των ανθρώπων που φιλοξενούνται εκεί. Είμαστε αντίθετοι στο να γίνει οποιαδήποτε επέκταση σε δομές οι οποίες θα επιδέχονται να φιλοξενήσουν περισσότερο κόσμο, γιατί αν αυτές γίνουν αύριο μεθαύριο θα έρθουν και περισσότεροι μετανάστες. Είμαστε όμως υπέρ του να αναμορφωθούν οι υπάρχουσες δομές, του να εξυγχρονιστούν με ενεργειακές αναβαθμίσεις, με νέου είδους παρεμβάσεις που θέλει εκεί να κάνει το Υπουργείο, γιατί κακά τα ψέματα, οι άνθρωποι που καλώς ή κακώς βρέθηκαν εκεί θα πρέπει να ζουν όσο το δυνατόν περισσότερο ανθρώπινα. Άρα είναι άλλο πράγμα ο εξυγχρονισμός της υπάρχουσας δομής, το οποίο το θέλουμε, και είναι άλλο πράγμα το να μεγαλώσει η δομή. Mm-hmm. Εκεί το Υπουργείο έκανε το λάθος να μιλήσει για αναβάθμιση της δομής. Και η λέξη αναβάθμιση από μόνη της εγείρει κινδύνους. Διότι η αναβάθμιση θα είναι για κάποιον το να έχει 5 air condition τη στιγμή που δεν έχει ούτε ένα. Αναβάθμιση θα είναι όμως αντί να φιλοξενεί 200, να φιλοξενεί 1000. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτή η λέξη ήταν η οποία αποτέλεσε για μας το γκόδωνα του κινδύνου και νομίζω ότι εκφραστήκαμε έτσι όπως έπρεπε κατόπιν δικής μου πρωτοβουλίας, προκειμένου έτσι να αποφύγουμε πράγματα τα οποία δεν τα θέλει και η τοπική κοινωνία της Ορεστιάδας. Η τοπική κοινωνία όμως της Δράμας θέλει την σιδηροδρομική γραμμή. Ναι. Και εμείς το ίδιο.
Και εμείς το ίδιο. Για πείτε μου, το οποίο θέμα δημιούργησε και εδώ πάλι εντάσεις και στο Περιφερειακό Συμβούλιο και στην ανθρωπογεωγραφία του Περιφερειακού Συμβουλίου, νομίζω και όλα αυτά. Και φυσικά έχουμε αρκετές ενστάσεις από εδώ, από τους δραμηνούς, οι οποίοι λένε τι πήγαν και έκαναν τοπικοί παράγοντες στην Αθήνα με το συγκεκριμένο Υπουργείο. Όταν μας λένε ότι μπορεί να γίνει μια παράκαμψη, να γίνει εκείνο, μεσοβέζικες λύσεις οι οποίες δεν ξέρω αν υιοθετούνται από όλους μας. Κοιτάξτε, θα σας πω ότι ο κάθε ένας εξημών, όπως σας είπα και προηγουμένως άλλωστε, κρίνεται και για αυτά που λέει και για αυτά που κάνει. Κυρίως το κάνει. Θα ξεκινήσω από το τι έκανα εγώ. Mm. Θα σας πω λοιπόν ότι εγώ επέλεξα εμφατικά σε εκείνη την περιβόητη συνεδρία του Περιφερειακού Συμβουλίου να μην προεδρεύσω. Δεν έχει γίνει ξανά στην χώρα αυτό. Κατέβηκα από την έδρα του Προέδρου του Περιφερειακού Συμβουλίου γιατί θέλησα να τοποθετηθώ επί της ουσίας. Τοποθετήθηκα λοιπόν πρώτος εκείνη τη συνεδρία ως απλός Περιφερειακός Σύμβουλος, μιλώντας επί της ουσίας του θέματος και είπα ότι δεν θα πρέπει σε καμία περίπτωση να δεχθούμε ή να υπερψηφίσουμε τη χάραξη μιας σιδηροδρομικής γραμμής η οποία θα αφήνει απ' έξω τη Δράμα. Το πρόβλημα είναι κατά τη μεγαλύτερο και είναι κατά τη μεγαλύτερο για δύο λόγους. Αφενός έγινε συζήτηση μιας μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων η οποία μεταφέρθηκε στη συζήτηση για τη χάραξη. Ναι. Αυτό ήταν μια συνέπεια η οποία προσανατόλισε τον κόσμο αλλά καλώς έγινε για μένα και καλώς γεννήθηκε και η συζήτηση αυτή. Τώρα, η συζήτηση αυτή έγινε με μια χάραξη η οποία ήρθε προτινόμενη από το Υπουργείο η οποία βεβαίως δεν είναι οριστική και αφήνει έξω και τις Σέρες και τη Δράμα. Θεωρώ λοιπόν ότι θα έπρεπε να αναζητηθούν άλλες λύσεις μέσα από τις οποίες δεν θα αποκλείεται η σιδηροδρομική σύνδεση του νομού μας. Γι' αυτό το λόγο και εγώ προσωπικά καταψήφισα την συγκεκριμένη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, ενώ το ίδιο έπραξαν και το σύνολο σχεδόν των δραμηνών συναδέλφων μου ανεξαρτήτως παράταξης. Mm-hmm. Αυτό είναι η πρώτη όψη. Πάμε στην επόμενη όψη. Η επόμενη όψη είναι ότι αν αυτό δεν μπορεί να γίνει για κάποιο λόγο, διεκδικείς κάτι άλλο. Και αν ναι, τι διεκδικείς. Και αν αυτό που διεκδικείς σε καλύπτει ή δεν σε καλύπτει. Εκεί λοιπόν, στο πλαίσιο αυτό, κατέβηκαν κάτω στην Αθήνα οι δήμαρχοι και ο αντιπεριφερειάρχης κατόπιν πρωτοβουλίας του κυβερνητικού βουλευτή. Εγώ δεν είχα κληθεί σε αυτή τη συνάντηση και η αλήθεια είναι ότι δεν συμμετείχα. Το περιεχόμενο της συνάντησης το έμαθα εκ των υστέρων, διαβάζοντας το σχετικό δελτίο τύπου, αλλά για λόγους που δεν γνωρίζω και δεν μπορώ να πω, δεν έγινε μετά οποιαδήποτε σύσκεψη σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας για το κομμάτι της στρατηγικής μας στο από εδώ και πέρα. Mm-hmm. Αυτό που γνωρίζω όμως και πρέπει να σας πω, είναι ότι ανεξαρτήτως του τι έγινε εδώ στη Δράμα και του τι συναντήσεις έγιναν, ο ίδιος ο περιφερειάρχης που προείσταται βρίσκεται σε διαρκείς συνομιλίες με το Υπουργείο και ζητά αφενός να υπάρξει να γίνει το έργο, γιατί το έργο αφορά όλη την περιφέρεια και πρέπει τα λιμάνια να συνδεθούν μεταξύ μας. Αφετέρου όμως να βρεθεί μια λύση, η οποία μέσα θα συμπεριλαμβάνει και τη Δράμα, διότι αυτό που λένε οι πολίτες είναι αυτό που θέλουμε κι εμείς. Το θέμα είναι να βρεθεί το modus operandi, προκειμένου να επιτευχθεί κατά τον προσήκοντα τρόπο. Αυτό είναι στο χέρι ημών, με ύψιλον, κύριε Παπαθεοδόρου, όχι προσωπικού για το σύνολο των αναζητών, γιατί εσείς είστε αυτοί οι οποίοι θα το διεκδικήσετε. Γι' αυτό και σας είπα ότι είναι συνολική προσπάθεια. Και θα το απαιτήσετε για να ικανοποιήσετε και το όλον, νομίζω, γιατί σε αυτό το κομμάτι ευτυχώς συμφωνούμε όλοι. Για δώστε μου λίγο έτσι, την άποψή σας για τις μετακινήσεις εντός των παρατάξεων. Υπάρχει μια κινητικότητα τώρα, όπως και στην κεντρική πολιτική σκηνή και στην περιφερειακή σκηνή. Τι γίνεται, είμαστε μπροστά σε μια περίοδο ανησυχίας και αλλαγών πραγμάτων και καταστάσεων, κύριε Παπαθεοδόρου? Είμαστε, αλλά μιλάω για τις συμπεριφορές των συμμετοχών των. Κοιτάξτε, νομίζω ότι έχετε φιλοξενήσει ή τουλάχιστον θα φιλοξενήσετε λογικά τους συναδέλφους μου οι οποίοι φεύγουν από την παράταξη με την οποία είχαν εκλεγεί. Δεν έχουμε κινητικότητα μεγάλη, έχουμε κάποιες αποχωρήσεις από μια συγκεκριμένη παράταξη. Και τακτοποίηση σε μια άλλη. Τυπικά αυτό, ξέρετε, δεν γίνεται.
Δεν επιτρέπεται ένας περιφερειακός σύμβουλος, να το πούμε και αυτό, δεν επιτρέπεται να φύγει από μία παράταξη και να προσχωρεί σε μία άλλη. Αυτό που επιτρέπεται και γίνεται και έχει ήδη γίνει σε δύο μέχρι τώρα περιπτώσεις, είναι να συνεργαστεί με την περιφερειακή αρχή και να αθρηστεί στην προσπάθεια παραγωγής του έργου. Προφανώς τα κίνητρα εκάστου εκ των συναδέλφων έχουν ένα προσωπικό τόνο για τον οποίο θα μιλήσουν οι ίδιοι, έχουν όμως και ένα πολιτικό τόνο που λέει ότι μάλλον τελικά υπάρχει μια συσπήρωση όλου του κόσμου προς το πρόσωπο του Χρήστου Μέτιου, υπάρχει μια συσπήρωση όλου του κόσμου προς την κεντρική επιλογή της Νέας Δημοκρατίας, γιατί πολλοί εκ των συναδέλφων που έφυγαν από την Περιφερειακή Σύνδεση έχουν σαφή παραταξιακή τοποθέτηση και νομίζω ότι αυτό το έχουν εκφράσει σε επιμέρους δηλώσεις τους σχεδόν όλοι. Έτσι. Και νομίζω ότι πλέον το όλο εγχείρημα του κυρίου Τοψίδη, έτσι όπως είχε εκφραστεί στις εκλογές του 19 και είχε μία απήχηση, πλέον έχει φτάσει να είναι ένα προσωπικό του στοίχημα. Νομίζω ότι σε τέτοιου είδους προσωπικά στοιχήματα δύσκολα ακολουθεί ο κόσμος. Βεβαίως, εμείς παρακολουθούμε όλες αυτές τις εξελίξεις. Δεν θα σας πω ότι θλίβομαι, προφανώς δεν θλίβομαι. Εγώ ήμουν ευθύς εξ αρχής υπέρ της άποψης ότι πρέπει να υπάρχει μία υποψηφιότητα από τη μεγάλη κεντροδεξιά παράταξη. Τουλάχιστον η επιλογή του κόμματος δεν πρέπει ποτέ να μεταφράζεται κατά αποκοπή, δηλαδή μας βολεύει στη μία περίπτωση, δεν μας βολεύει στην άλλη. Πρέπει να είναι πάγια η θέση μας, τουλάχιστον είναι για όσους θεωρούμε τους εαυτούς μας κομματικούς. Mm-hmm. Κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είχαν κάνει μια άλλη επιλογή, αντιλαμβάνονται ότι αυτή η επιλογή πλέον δεν βγαίνει, αντιλαμβάνονται ότι η επιλογή αυτή μάλλον δεν έχει καμία τύχη ούτε στις επόμενες εκλογές και γι' αυτό το λόγο αθρίζονται στην επίσημη επιλογή της Νέας Δημοκρατίας, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι περιφερειακές εκλογές, σε αντίθεση με τις δημοτικές, είναι καθαρά πολιτικές εκλογές. Υπάρχει σαφές πολιτικό στίγμα, υπάρχει σαφές πολιτικό αποτύπωμα και τουλάχιστον στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης η επιλογή του Κυριάκου Μητσοτάκη από την πρώτη στιγμή ήταν ξεκάθαρη και συνεχίζει να είναι, με πρόσφατο παράδειγμα, φαντάζομαι παρακολουθήσατε το ρεπορτάζ, στην εκδήλωση της ΔΕΔΑ στην Ξάνθη, όπου εκεί ο Κυριάκος Μητσοτάκης με τον πλέον εμφατικό τρόπο επιβεβαίωσε την εμπιστοσύνη του στο πρόσωπο του κυρίου Μέτιου. Άρα νομίζω ότι αυτό που αντιλαμβάνεται και λέει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, πλέον το αντιλαμβάνονται σχεδόν όλοι οι πολίτες στην περιφέρειά μας. Πάντως, πραγματικά, στο κοινό υπάρχουν και κάποια ερωτηματικά σε σχέση με αυτές τις μετακινήσεις έναντι. Είναι σημαντικό αυτό και να πω κάτι. Πώς να το πω, η νίκη ήταν πολύ μικρού, δηλαδή η μία παράταξη από την άλλη είχε πάρα πολύ μικρή διαφορά. Εάν η παράταξη εκείνη, η περιφερειακή παράταξη για την οποία συζητούμε ότι γίνονται, φεύγουν τα μέλη της, κέρδιζε, πιστεύετε ότι θα γινόταν αυτό? Πιστεύετε ότι αν αυτή η παράταξη κέρδιζε, η Νέα Δημοκρατία θα αισθανόταν θα βρισκόταν σε καλή θέση? Εγώ νομίζω πως όχι. Ξέρετε, το είπα και πριν, οι περιφερειακές εκλογές είναι πολιτικές εκλογές. Πάντως, δεν μπορείς να ερμηνεύεις τις αποφάσεις του κόμματος κατά το δοκούν και κατά το πώς σε βολεύει. Η μικρή διαφορά στην οποία αναφερθήκατε ίσχυε το 19 με βάση τη συγκυρία του 19 και τις ζυμώσεις που είχαν ήδη γίνει μέχρι τότε και τις ισορροπίες που είχαν διαμορφωθεί. Και αντιλαμβάνεστε, των εθνικών εκλογών είναι πολλά τα πράγματα αντιλαμβάνεστε, που νομίζω Αντιλαμβάνεστε όμως ότι η πολιτική είναι μια δυναμική διαδικασία που εξελίσσεται. Η συγκυρία του 19 δεν έχει καμία σχέση με τη συγκυρία του 21. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Μπήκαμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο με ένα σκορ εντός εισαγωγικών και μου επιτραπεί η φράση 17-16. Αν τα πράγματα είναι έτσι όπως ακριβώς είπατε, τώρα είμαστε στο 21-12. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει δυναμική διαδικασία. Υπάρχει εξέλιξη. Δεν μου επιτρέπετε από τη θέση μου να τοποθετηθώ. Απλώς είναι μία απορία που γεννάται η μετακίνηση συγκεκριμένων ανθρώπων, η τοποθέτηση συγκεκριμένων ατόμων σε συγκεκριμένες θέσεις. Είναι κάτι το οποίο νομίζω δημιουργεί έτσι μια
Θεωρώ. Εντάξει. Και εδώ σταματούμε, κύριε Παπαθεοδόρου, γιατί είναι. Εγώ θα σας πω ότι θεωρώ ότι σαφώς οι συνάδελφοι που κάνουν την επιλογή ξέρουν καλύτερα από τον καθένα γιατί την κάνουν. Βεβαίως η επαναλαμβανόμενη σύμπτωση δεν είναι σύμπτωση. Κάποια στιγμή ο κύριος Τζιχάνη Μάμογλου, περιφερειακός σύμβουλος, όταν είχε φύγει από την παράταξη του κυρίου Τοψίδη, είχε πει ότι είναι ένα καράφι το οποίο μπάζει νερά και τελικά φαίνεται ότι δικαιώνεται. Όχι, όχι, δεν είναι θέμα χαρούμενος ή όχι. Εγώ έχω κάνει την επιλογή μου και έχω δικαιωθεί για την επιλογή μου. Έτσι. Και νομίζω ότι αισθάνομαι και ιδιαίτερα καλά που έκανα αυτή την επιλογή εγκαίρως και δεν χρειάστηκε κι εγώ να βρεθώ στη δύσκολη θέση της αντιπολίτευσης. Θα βρεθείτε σε δύσκολη, εδώ σας διακόπτω, θα βρεθείτε σε δύσκολη θέση ενώπιση των εξελίξεων στην Νέα Δημοκρατία, κύριε Παπαθεοδόρου. Δηλώσατε ότι είστε στο συγκεκριμένο πολιτικό χώρο, το ξέρουμε άλλωστε κατά πολλής. Λοιπόν, θα έρθείτε σε δύσκολη θέση, γιατί και εδώ τρέχουν εξελίξεις. Βλέπουμε έναν κυβερνητικό βουλευτή, ο οποίος δεν ξέρουμε, έχουμε κάνει επανειλημμένες φορές πρόσκληση να έρθει εδώ, να πούμε, να μάθουμε για τα της Νέας Δημοκρατίας, πώς πάει η κυβέρνηση, τι γίνεται εδώ στη Δράμα με το συγκεκριμένο χώρο που αυτή τη στιγμή κυβερνά τη χώρα μας, δεν έχουμε. Και οι εσωκομματικές εκλογές τώρα πώς βλέπετε να εξελίσσονται σε τοπικό επίπεδο? Κοιτάξτε, τώρα για το θέμα του κυβερνητικού βουλευτή, εγώ δεν μπορώ να σας πω. Όχι, εγώ κάτι. Το λέω για να ξεκαθαρίσω, γιατί πολλοί τηλεθεατές μας λένε ότι εμείς κάνουμε προτάσεις και όταν ανταποκρίνονται τους φιλοξενούμενους. Εγώ θα σας πω ότι ως πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, έχοντας ένα θεσμικό ρόλο, έχω μια πολύ καλή συνεργασία με τον κυβερνητικό βουλευτή. Άλλο, σε θεσμικό επίπεδο. Έτσι. Επίπεδο. Τώρα, λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία πράγματι έχει εσωκομματικές εκλογές, αν δεν απατώμε στις 24 Οκτωβρίου. Ακούω. Δεν απατάστε, είναι δυνατόν να είστε μέλος, τέλεχος? Όχι, νομίζω ότι σήμερα ήρθε email με την εγκύκλιο τη συγκεκριμένη, γιατί μέχρι και η ημερομηνία έπαιζε. Και έπαιζε για να μην το κρύβουμε, γιατί έχει το ίδιο εκλογές εσωκομματικές και το κοινάλ. Δεν θα έπρεπε να συμπέσουν οι εκλογές, γιατί σε επίπεδο χώρας γίνονται αυτές. Είναι λογικό να υπάρχουν τέτοιες συνεννοήσεις και μεταξύ των κομμάτων. Έτσι, δεν είναι κακό. Νομίζω όμως ότι οριστικοποιείται η ημερομηνία για τις 24 Οκτωβρίου. Μέχρι στιγμής ακούω για υποψηφιότητες, πράγμα που σημαίνει ότι δεν έχουν οριστικοποιηθεί και το ξέρετε και καλύτερα από μένα. Πολλοί λένε ότι θα κατέβουν κάποια στιγμή σε κάποια μάχη και δεν κατεβαίνουν όλοι. Εγώ θα περιμένω να δω φυσικά ποιοι εντός αγωγικών σύντροφοι θα κατέβουν στην μάχη των εσωκομματικών εκλογών. Σαφέστατα και θα διαμορφώσω επιλογή, θα διαμορφώσω άποψη. Εμένα με απασχολεί, ξέρετε, το να υπάρχει μία ΝΟΔΕ παλιά, μία ΔΕΕΠ τώρα, η οποία θα είναι χρήσιμη και λειτουργική. Αναγνωρίζω την εκ των πραγμάτων κατηφορική πορεία που έχει μία κομματική οργάνωση όταν το κόμμα γίνεται κυβέρνηση, γιατί όλοι ασχολούμαστε με την κυβέρνηση και εγκαταλείπουμε το κόμμα. Δεν είναι καλό αυτό, αλλά τουλάχιστον για εμάς που έχουμε μία παραταξιακή συνείδηση, και εγώ γνωρίζετε και το είπατε ότι ποτέ δεν την έκρυψα, οι εσωκομματικές εκλογές δεν πάβουν να είναι ένα πεδίο στο οποίο θα πρέπει να επικαιροποιήσουμε δύο πράγματα. Αφενός τη σχέση μας με το κόμμα, πώς την αντιλαμβανόμαστε και πώς το υπηρετούμε αυτό το κόμμα, και δεύτερον, με την επιλογή που κάνουμε έτσι ώστε να βγάλουμε τους καλύτερους σε όλα τα επίπεδα. Άρα και σε επίπεδο εσωκομματικό. Κύριε Παπαθεοδόρου, έχουμε περάσει πολύ τον χρόνο της δικής μας ενότητας, γι' αυτό τελειώνουμε. Η συζήτηση μαζί σας μπορεί να συνεχιστεί και σε κάποιον άλλο χρόνο. Να πω ένα ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε.